Πορτοκάλια Μέρλινγκ, ανώτερα από μπανάνες, μαρούλια με 3 καρδιές, πατάτες τηλεφές και... Ακούσατε φωνή! Ποιος ο Μανάβης? Αν το πιάναμε δεν ξέρω εγώ του ξυγιόμαστε και κανένα 2 μαθηματάκια. Βρε δεν είσαι καλά βρω, καλλιτέχνης γεννιέται βρε δεν γίνεται. Καλά σου λέει. Έτσι είναι, άλλο το πορτοκάλι, άλλο το χασάπι. Είναι δυνατόν να πάρουμε Μανάβη να μας τραγουδάει χασάπι? Εντάξει ρε μαέστρο, τότε να πάμε να βρούμε ένα χασάπι. Στον Πειραιά, στο Μουράγιο, είπα να σκοτωθώ, μα τον Άγιο. Λε παιδιά, κάτσε τα όργανα. Εδώ. Εδώ, πάμε. Κάτω στον Πειραιά, στα καμίνια, φτώχεια καλή καρδιά, μα και κρίνια. Μάζεψα μια βράδια τα σαΐνια, ήρθα κρυφά το παλιό μου καημό να σου πω. Τον Άγιο, μα έκανα υπομονή και κουράγιο, ήρθα κρυφά το παλιό μου καημό να σου πω. Μάτια βουρκωμένα, παραπονεμένα, δίχως αγάπη και πόνο κανένας δεν ζει. Μάτια βουρκωμένα, πάρτε με και εμένα, πάρτε με τώρα να πάμε στον κόσμο μαζί. Τι γίνεται ρε παιδιά? Τι συμβαίνει? Τίποτα κύριε Πόλισμαν, δωρεάν παιδεία. Καλά, δεν καταλαβαίνετε τι ανησυχείτε τον κόσμο. Σώπαρε με 2 πενιές που ρίξαμε, ανησυχήσαμε τον κόσμο. Ο άλλος περιμένει. Καλά και μας παρακαλώ. Αν είναι να το κάνετε θέατρο, να μου το πείτε να κατέβω τουλάχιστον κάτω στην πόρτα, κόβω ειστήρια. Μια ανάσα πήραμε κι εμείς, κύριε Βασίλη. Εσείς πήρατε ανάσα να μην ακόμη και δικιά μου. Είναι πράγματα αυτά. Εντάξει, κύριε Βασίλη. Τι εντάξει. Γεια χαρά. Πού είναι κύριε? Μπορώ να σου πω 2 κουβέντες. Είναι ώρα της δουλειάς, κύριε. Δεν θα σας απασχολήσουμε κύριε, 2 λεπτά μονάχα. Σε μένα? Ναι. Μισό λεπτό, κύριε Βασίλη. Ωραία. 2 λεπτά ο κύριος, μισό λεπτό εσύ. Δουλεύετε τουλάχιστον οι άλλοι,